Μυρονίσματα. Μια εκπομπή της Εκκλησιαστικής Ραδιοφωνίας Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος της Ιεράς Μητροπόλεως Καστοριάς. Την εκπομπή επιμελείται η δασκάλα κυρία Σοφία Καμπούρη. Χαίρετε καλοί μας ακροατές και αγαπητά μας παιδιά. Χριστός Ανέστη. Πιστοί στο ραντεβού μας και σήμερα βρισκόμαστε στο στούντιο του ραδιοφωνικού σταθμού της Ιεράς Μητροπόλεως Καστορίας Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος για να σας κρατήσουμε συντροφιά με ένα αρκετά ενδιαφέρον θέμα. Ευτυχώς κοντά μας έχουμε σήμερα 3 μαθητές μας με τους οποίους θα συνεργαστούμε για να σας το παρουσιάσουμε. Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας για άλλη μια φορά. Μιλήστε μας, ποιοι είστε? Εγώ είμαι ο Δημήτρης Τούφας, πηγαίνω στο πρώτο δημοτικό σχολείο και πηγαίνω 5η τάξη. Ωραία Δημήτρη. Εγώ είμαι ο Γιάννης Μαρανής, πηγαίνω στο πρώτο δημοτικό σχολείο και πηγαίνω και εγώ στην 5η τάξη. Και έχουμε μαζί μας και την... Εγώ είμαι η Αλεξάνδρα Μαρανή, είμαι από το πρώτο δημοτικό σχολείο Καστοριάς και είμαι 5η τάξη. Ωραία. Το θέμα το σημερινό ποιο είναι? Για ποιο θέμα θα μιλήσουμε? Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, και μάλιστα φέτος εσείς που είστε 5η δημοτικού διδάσκεστε για τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία και για την ιστορία της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας και έχετε φέρει και τα βιβλία σας εδώ, τα σχολικά εγχειρίδια, για να μας διαβάσετε κάποια επιλεγμένα κείμενα. Έτσι. Εμείς διαβάζουμε στη Βικιπέδια, Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία λέει ήταν το κράτος των αρχαίων Ρωμαίων έπειτα από την περίοδο της Ρωμαϊκής Δημοκρατίας, το οποίο χαρακτηρίζεται από διακυβέρνηση με επικεφαλής τους αυτοκράτορες και με μεγάλες εδαφικές κατακτήσεις γύρω από τη Μεσόγειο θάλασσα, στην Ευρώπη, την Αφρική και την Ασία. Συνέχεια όμως της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας ήταν η Βυζαντινή λεγόμενη Αυτοκρατορία με πρωτεύουσα την Κωνσταντινούπολη. Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία αναφέρεται και ως Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ή Ρωμανία ή απλά Βυζάντιο όπως έχει επικρατήσει να λέγεται, ίσως κακώς βέβαια, και ακούω συχνά τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη μας στα κηρύγματά του και στις ομιλίες του που αναφέρεται σε αυτό το θέμα και μάλιστα λέει ότι κακώς έχει επικρατήσει αυτή η φράση Βυζάντιο και Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Στην τηλεφωνική μας γραμμή μετά από παράκλησή μας βρίσκεται ο ίδιος ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης μας, ο κύριος Καλίνικος, στον οποίο θα δώσουμε το λόγο να μας το εξηγήσει λίγο καλύτερα αυτό. Σεβασμιότατε, μας ακούτε? Χριστός Ανέστη, βεβαίως σας ακούω. Ανέστη. Είμαι στο αυτοκίνητο και ακούω και τα καλά μας τα παιδιά, ακούω και εσάς. Ωραία. Και χαίρομαι για το ωραίο θέμα που επιλέξατε. Ευχαριστούμε. Είπαμε να συνδυάσουμε την εκπομπή με τα σχολικά βιβλία, με το μάθημα της ιστορίας. Μπράβο, και καλά κάνουν τα παιδιά. Ναι. Με ρωτήσατε πώς ονομαζόταν η αυτοκρατορία αυτή που είχε πρωτεύουσα την Κωνσταντινούπολη. Ναι, να το ξεκαθαρίσουμε λίγο. Εγώ δεν μιλάω για καλός ή κακός. Μιλάμε αν είναι αλήθεια ή όχι. Δηλαδή, αν τώρα τα παιδιά μπαίνουν σε ένα ταξιδευτή του χρόνου, σε ένα μηχάνημα του χρόνου και πήγαιναν πριν το 1453 που έπεσε η Κωνσταντινούπολη και πήγαιναν στην Κωνσταντινούπολη, στη Καστοριά, στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα, στη Μικρά Ασία, στα Βαλκάνια και λέγανε πού βρισκόμαστε, θα σας έλεγαν βρίσκεστε στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Μάλιστα. Και ποια πρωτεύουσα θα ρωτήσαν έχει η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, θα σας έλεγαν τη Νέα Ρώμη, την Κωνσταντινούπολη. Αυτή είναι η αλήθεια. Ναι. Και αυτές είναι οι ονομασίες. Τώρα οι ιστορικοί βεβαίως μετά από έναν αιώνα, αφού είχε πεθάνει θα λέγαμε έτσι, είχε καταληθεί η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία με πρωτεύουσα την Κωνσταντινούπολη, δώσαν άλλο όνομα. Αλλά αυτό δεν είναι τίμιο, γιατί κανονικά πρέπει να δίνουμε τα ονόματα τα οποία έχει ο καθένας. Όπως πολύ σωστά είπατε και το μαθαίνουν τα παιδιά,
ήταν η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία με πρωτεύουσα τη Ρώμη, και μετά ένας αυτοκράτορας της Ρώμης, ο Μέγας Κωνσταντίνος, είπε θα αλλάξω πρωτεύουσα. Δηλαδή θα να λέμε σήμερα, παιδιά, να πει ένας πρωθυπουργός, να πει λοιπόν εγώ θα αλλάξω την πρωτεύουσα. Από την Αθήνα θα την πάω στη Θεσσαλονίκη. Το κράτος θα παραμείνει η Ελλάδα, αλλά θα αλλάξει πρωτεύουσα. Έτσι λοιπόν το κράτος που λεγόταν Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία άλλαξε πρωτεύουσα, και από την Ρώμη που είναι στην Ιταλία η πρωτεύουσα η καινούργια έγινε στην Κωνσταντινούπολη, έτσι την ονόμασε ο Μέγας Κωνσταντίνος, δηλαδή και την ονόμασε μάλιστα Νέα Ρώμη, και απλώς έκανε μια πολύ μεγάλη κίνηση. Επέτρεψε όλες τις θρησκείες να είναι ελεύθερες. Δηλαδή ενώ μέχρι τότε απαγορευόταν ο χριστιανισμός, είπε όχι, όλες οι θρησκείες θα είναι ελεύθερες. Όποιος θέλει θα τιμά και θα προσκυνά τον Θεό που πιστεύει. Και έτσι έγινε, επικράτησε και ο χριστιανισμός. Άρα λοιπόν η αυτοκρατορία λεγόταν Ρωμαϊκή, οι άνθρωποι λεγόταν Ρωμαίοι και είχαν την ελληνική γλώσσα και πίστευαν όπως πιστεύουμε εμείς. Γι' αυτό και εμείς πολλές φορές ονομαζόμαστε Ρωμιοί. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ήρθαν, οι Έλληνες που ήρθαν από τη Μικρά Ασία με τη Μικρασιατική καταστροφή, δεν λέμε ήρθαν οι Βυζαντινοί από τη Μικρά Ασία, λέμε ήρθαν οι Ρωμιοί. Και αν πάτε στο Κωνσταντινούπολη όπου είναι ο Πατριάρχης δεν λέγεται Πατριάρχης του Βυζαντίου, λέγεται Πατριάρχης της Νέας Ρώμης Κωνσταντινούπολης. Και οι Έλληνες που είναι στη Κωνσταντινούπολη δεν λέγονται Βυζαντινοί, λέγονται Ρωμιοί. Αυτά είναι τα ονόματα. Τώρα, για διάφορες σκοπιμότητες που εσείς ως παιδιά μπορείτε να τις ερευνήσετε και να ρωτήσετε, άλλαξαν το όνομα δήθεν για να ξεχωρίζουν από τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, και πραγματικότητα όμως είχαν άλλες σκοπιμότητες. Να σας πω λίγο έτσι να το καταλάβετε. Γιατί θα αναρωτηθείτε γιατί τον ονόμασαν Βυζάντιο. Το Βυζάντιο ήταν η πρώτη πόλη που χτίστηκε σε εκείνα τα μέρη από τον αρχαίο Έλληνα, τον Μεγαρέα, τον Βίζαντα. Πήγε ο Βίζαντας με ένα καράβι, βρήκε το ωραίο το μέρος και έκτισε μια πόλη και την ονόμασε από το όνομά του η πόλη του Βίζαντα Βυζάντιο. Αυτή όμως η πόλη που ήταν μια μικρή σαν την Καστοριά, πήγε ο αυτοκράτορας ο Κωνσταντίνος και την έκανε μεγαλούπολη, πρωτεύουσα, και την ονόμασε Νέα Ρώμη. Είναι άλλο πράγμα. Είναι άλλο πράγμα. Και την έκανε πρωτεύουσα του Ρωμαϊκού κράτους. Δεν είχε πλέον σχέση με το μικρό χωριουδάκι που υπήρχε εκεί. Όπως λένε εδώ ότι στην Καστοριά υπήρχε μια αρχαία πόλη που λεγόταν Κέλετρον. Ναι, αλλά σήμερα λέγεται Καστοριά, δεν λέγεται Κέλετρον. Και αν αύριο από 100 χρόνια, 1000 χρόνια γράψουν την ιστορία της Καστοριάς, θα ονομαστεί ιστορία της Καστοριάς, όχι του Κελέτρου. Τώρα υπάρχουν πολλοί λόγοι που το κάνουν αυτό, παιδιά, αλλά εμείς χρησιμοποιούμε και το όνομα Βυζαντινή, αφού το χρησιμοποιούν οι Ευρωπαίοι αυτό, αλλά και το όνομα Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία με πρωτεύουσα την Κωνσταντινούπολη. Γιατί αυτή η ονομασία μας συνδέει πιο πολύ με τη Δύση από ότι μας συνδέει η ονομασία Βυζάντιο. Μας συνδέει πιο πολύ με την Ευρώπη και με τον άλλον κόσμο. Άρα λοιπόν δεν είναι το θέμα αν είναι καλός ή κακός ονομάσαμε κάτι, αν είναι αληθινό ή αν είναι ψεύτικο. Ωραία, ωραία. Δεν ξέρω αν τα κούρασε τα παιδιά, αλλά αυτή είναι... Όχι, εντάξει, μας κάνετε μια ωραία εισαγωγή, γιατί ακριβώς αυτά θα αναφέρουμε και για το Βίζαντα και για τη Νέα Ρώμη και όλα αυτά θα τα αναφέρουμε στη συνέχεια της εκπομπής μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Άρα εμείς μένουμε στο ότι όταν λέμε Βυζάντιο... Για τα παιδιά, να πω και ένα παράδειγμα που θα το καταλάβουμε. Συγγνώμη λίγο, ένα λεπτό θα πάρει. Εμένα παιδιά με βάπτισαν Νίκο, όταν με βάπτισαν. Μετά όμως που έγινα ιερέας, με ονόμασαν Καλίνικο. Πάει το Νίκος. Λέγομαι Καλίνικος. Και από τότε που έγινα Μητροπολίτης, λέγομαι Μητροπολίτης Καστορίας Καλίνικος. Ναι. Άρα λοιπόν όποιος θέλει να γράψει την ιστορία μου μετά όταν θα πεθάνω, δεν θα μιλήσει για τον Νίκο, θα μιλήσει για τον Μητροπολίτη Καστορίας Καλίνικο. Έτσι λοιπόν και κάποιος που ήθελε να μιλήσει για τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία της Κωνσταντινούπολης, έπρεπε να μιλήσει για τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία της Κωνσταντινούπολης και όχι για το πρώτο της όνομα το Βυζάντιο που πάει πέρασε και δεν την αντιπροσωπεύει. Καταλάβατε πώς είναι?
Ωραία, ωραία. Ευχαριστούμε, Σεβασμιότατε. Εντάξει, άμα Αλλά έχετε επαναλαμβάνω, τη δυνατότητα... για να συνεννοούμαστε με τους άλλους χριστιανούς, δεχόμαστε και το όνομα Βυζάντιο για να μην υπάρχει μπέρδεμα, αλλά δεχόμαστε και τα δύο μας ονόματα. Καλή επιτυχία, όσο μπορώ εγώ θα σας ακούω από το ραδιόφωνο. Καλά μου παιδιά. Χαίρομαι που σας ακούω. Ευλογείτε. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, φέτος που διδάσκω κι εγώ στην 5η Δημοτικού την ιστορία, τη Βυζαντινή ιστορία, ανέσυρα από τη βιβλιοθήκη, ευχαριστούμε καταρχάς το Σεβασμιότατο να το πούμε και αυτό, και μένουμε εμείς στο ότι όταν λέμε Βυζάντιο εννοούμε την Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία με πρωτεύουσα την Κωνσταντινούπολη. Λοιπόν, και φέτος που διδάσκω κι εγώ στην 5η τάξη, ανέσυρα από τη βιβλιοθήκη μου ένα βιβλίο που το είχα αγοράσει παλιά όταν είχα κι εγώ μικρά τα παιδιά μου, και αυτό το βιβλίο είναι το εξής. Λέει, είναι από μια σειρά ολόκληρη. Μαθαίνω ιστορία και υπότιτλο έχει η Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Είναι από τις εκδόσεις Vita Plast και λέει ότι είναι για παιδιά 6 έως 10 ετών, αλλά εγώ πιστεύω ότι είναι για όλες τις ηλικίες. Και μάλιστα είναι του συγγραφέα και εικονογράφου Μάκη Κωνσταντελάκη. Λοιπόν, διαβάζουμε σε αυτό το βιβλίο. Η Μεγάλη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Μετά τους Έλληνες, μια νέα μεγάλη δύναμη ανέτειλε στη Μεσόγειο θάλασσα. Οι Ρωμαίοι κατόρθωσαν να επεκτείνουν τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, υποτάσσοντας τους λαούς που βρισκόντουσαν γύρω από τη Μεσόγειο θάλασσα, αλλά φτάνοντας μέχρι και την Αγγλία. Πρωτεύουσα ήταν η Ρώμη. Οι Ρωμαίοι έκαναν πολλά έργα σε όλη την Νότια Ευρώπη. Σχεδίασαν και κατασκεύασαν δρόμους, έχτισαν υδραγωγεία, γέφυρες, θέατρα, υποδρόμους, ναούς, πόλεις και τείχη. Όλοι οι δρόμοι οδηγούν στη Ρώμη, έλεγαν την εποχή εκείνη. Γιάννη. Στα χρόνια ακμής του Ρωμαϊκού κράτους κατασκευάστηκε ένα πυκνό δίκτυο δρόμων που ένωνε την πρωτεύουσα με όλες τις περιοχές της αυτοκρατορίας, τις μεγάλες πόλεις και τα λιμάνια. Ένας από αυτούς ήταν η Εγνατία Οδός. Ξεκινούσε από το Δυράχιο, περνούσε από τη Βέρεια, την Πέλα και τη Θεσσαλονίκη και κατέληγε στο Βυζάντιο. Τους δρόμους αυτούς χρησιμοποιούσαν κυρίως ο στρατός, οι έμποροι και οι αγγελιοφόροι. Ωραία. Οι Ρωμαίοι ασπάστηκαν την ελληνική θρησκεία και τον ελληνικό πολιτισμό και την διέδωσαν εννοείται τη θρησκεία και τον ελληνικό πολιτισμό στις πιο πολλές επαρχίες της αυτοκρατορίας. Κοντά στους Έλληνες, οι Ρωμαίοι γνώρισαν τους θεούς του Ολύμπου και θαύμασαν την πίστη των Ελλήνων σε θεούς με ανθρώπινη μορφή. Πολλούς από αυτούς τους λάτρεψαν κι αυτοί. Τους παράστησαν με την τέχνη τους και τους έβαλαν στο πάνθεό τους, με τα ίδια ή με λατινικά ονόματα. Παραδείγματος χάρη τη θεά Αθηνά τη λέγανε Μινέρβα. Λέμε τώρα. Λοιπόν, συνεχίζω. Στις μέρες της ακμής της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας άνθησαν το εμπόριο, η γεωργία, οι τέχνες και τα γράμματα. Επίσημη γλώσσα ήταν η λατινική. Ήταν η εξέλιξη του ελληνικού αλφαβήτου. Ακόμη και σήμερα το λατινικό αλφάβητο χρησιμοποιείται από τους πιο πολλούς λαούς του κόσμου, κυρίως της Δυτικής Ευρωπαϊκής και της Αμερικανικής Υπήρου. Οι Ρωμαίοι αυτοκράτορες, ειδικά στην πόλη της Ρώμης, φοβόντουσαν τον χριστιανισμό. Ήταν η νέα θρησκεία που ανέτρεπε με τις θεωρίες της την τάξη εντός εισαγωγικών της αυτοκρατορίας. Είχαν κάνει πολλούς διωγμούς εναντίον των πρώτων χριστιανών. Χιλιάδες ήταν οι χριστιανοί που είχαν θανατωθεί. Παρόλα αυτά όμως όλο και πιο πολλοί γίνονταν οι πιστοί της νέας θρησκείας. Για να μιλήσουμε λίγο για τον Μεγάλο Κωνσταντίνο και τον χριστιανισμό. Ο Μέγας Κωνσταντίνος την εποχή που ήταν αυτοκράτορας από το 307 έως και το 337 μετά Χριστόν έβαλε τις βάσεις για την επικράτηση του χριστιανισμού.
Εμείς, ο Αύγουστος Κωνσταντίνος και ο Αύγουστος Λυκίνιος, συναντηθήκαμε στο Μεδιόλανο και αφού σκεφτήκαμε καθαρά και σωστά, αποφασίσαμε να δώσουμε στους χριστιανούς και σε όλους τους άλλους την ελευθερία να ακολουθούν τη θρησκεία που θέλουν, ώστε οποιαδήποτε θεότητα και οποιαδήποτε ουράνια δύναμη υπάρχει να είναι ευνοϊκή σε μας και σε όσους βρίσκονται κάτω από την εξουσία μας. Να μην εμποδίζεται κανείς απολύτως να σπάζεται τη θρησκεία και τη λατρεία των χριστιανών και καθένας να μπορεί να αφιερώνεται στη θρησκεία που νομίζει ότι του ταιριάζει καλύτερα. Έτσι ήταν το διάταγμα της ανεξιθρησκείας ή το διάταγμα των Μεδιολάνων, όπως λέγεται, που υπογράφτηκε από τον Λυκίνιο και τον Μεγάλο Κωνσταντίνο για να φέρει ειρήνη ανάμεσα στις θρησκευτικές διαμάχες της εποχής εκείνης, οι οποίες είχαν πάρει τρομακτικές διαστάσεις. Αλεξάνδρα. Ο Κωνσταντίνος έστειλε τη μητέρα του την Αγία Ελένη στα Ιεροσόλυμα να αναζητήσει τον Σταυρό, πάνω στον οποίο σταυρώθηκε ο Χριστός. Και εκεί με θαυματουργή βοήθεια, που σπάνια σήμερα εναξιώνονται οι αρχαιολόγοι, βρήκε τον Γολγοθά. Έβγαλε από τη γη τον ίδιο τον τίμιο σταυρό, τους σταυρούς των 2 ληστών, τη λόγχη, το ακάνθινο στέφανο και όλα τα λείψανα τα σχετικά με τα Θεία Πάθη. Στο σημείο αυτό έχτισε το ναό της Αναστάσεως του Χριστού, που σώζεται έως σήμερα. Το γεγονός αυτό έκαμε τη χριστιανοσύνη να σκυρτήσει και της έδωσε αιώνια δόξα. Τα ονόματα του Κωνσταντίνου και της Ελένης έγιναν και έμειναν τα πιο σεβαστά στην ιστορία της αυτοκρατορίας. Και ονομάστηκαν εις Απόστολοι, δηλαδή εις άξιοι των Αποστόλων. Αυτό είναι ένα κείμενο του Στίβεν Ράνσιμαν, του ιστορικού βυζαντινολόγου. Λοιπόν, ο Μεγάλος Κωνσταντίνος χρησιμοποίησε τη χριστιανική πίστη στο στρατό του σαν όπλο στον εμφύλιο πόλεμο κατά της ειδωλολατρικής Ρώμης. Κατέλαβε όλη τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Με τη συμβολή και της μητέρας του, λοιπόν, όπως μας διάβασε η Αλεξάνδρα, της Αγίας Ελένης, που ήταν και αυτή χριστιανή, ο χριστιανισμός γίνεται η επίσημη θρησκεία της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Γιάννη, θα μας διαβάσεις λίγο για το πώς, για την πόλη των Τυφλών, για να δούμε ποια ήταν η πόλη των Τυφλών και τι σημασία έχει. Απέναντι από την πόλη των Τυφλών να χτίσετε τη νέα σας απικία. Αυτόν τον χρησμό έδωσε η Πυθία στον Βίζαντα, τον αρχηγό των μεγαραίων απίκων, που είχε πάει στους Δελφούς να ζητήσει τη συμβουλή του Απόλλωνα. Ξανήχθηκαν τότε οι μεγαροί στο Αιγαίο, μπήκαν στον Ελίσποντο και έφτασαν στη Χρυσούπολη της Προποντίδας. Ρώτησαν παντού. Κανείς όμως δεν ήξερε, ούτε είχε ακούσει ποτέ για πόλη με τέτοιο όνομα. Απελπισμένος ο Βίζαντας βγήκε από το καράβι του και ανέβηκε στην κορυφή ενός θαλασσόβραχου. Με μια ματιά του πέταξε πάνω από τη στενή θάλασσα της Προποντίδας και αγνάντεψε την αντικρινή στεριά. Ένας όμορφος τόπος ξανοιγόταν μπροστά του, 7 λόφοι, ο ένας πλάι στον άλλον, και ανάμεσά τους ένας κόλπος, στενόμακρος, σαν απάνεμο λιμάνι. Γύρισε τη ματιά του στη Χρυσούπολη και μέτρησε τη διαφορά. Τώρα ο χρησμός μιλούσε μέσα του και του έδινε την απάντηση. Τρέχοντας έφτασε στους συντρόφους του. «Τελείωσαν τα βασανά μας», τους φώναξε. «Αυτή είναι η πόλη των Τυφλών, η Χρυσούπολη. Αυτοί που έχτισαν εδώ δεν είδαν το παραδεισένιο τόπο που βρίσκεται αντικρίτους για να χτίσουν εκεί την πόλη τους. Τον άφησαν για μας».
οι μεγαρείς σήκωσαν πανιά, πέρασαν απέναντι και έχτισαν εκεί την απικία τους, που από το όνομα του αρχηγού τους την ονόμασαν Βυζάντιο. Ήταν άνοιξη του 658 π.Χ. Ωραία. Τώρα θα ακούσουμε ένα τραγούδι για τον Άγιο Κωνσταντίνο και τη μητέρα του, την Αγία Ελένη. Ο Άγιος Κωνσταντίνος, μεγάλος και τρανός, της Κωνσταντινούπολης ο μέγας στρατηγός, και η Αγία Ελένη ενάρετη πολύ, τον Μέγα Κωνσταντίνο όρθα καθοδηγεί. Ο Μέγας Κωνσταντίνος αγωνίστηκε σκληρά και για την Εκκλησία προσέφερε πολλά, και στους πιστούς εχάρισε την άνεξη θρησκεία, ελεύθερα να πιστεύουνε σε κάθε μια θρησκεία. Ο Άγιος Κωνσταντίνος τον ουρανό κοιτά, εν τούτον οίκα γράφει στη μάχη μέσα ορμά, και με τη Θεία Χάρη η νίκη της τρανός, τη Ρώμη θα ενώσει εμπρός ολόταχος, και η Αγία Ελένη με πείσμα επιμονή τον Τίμιο Σταυρό κατάφερε να βρει. Άγιοι Απόστολοι, μητέρα και Υιός, 21 του Μαγιού γιορτάζει ο λαός. Ο Μέγας Κωνσταντίνος λοιπόν ίδρυσε τη νέα πρωτεύουσα της αυτοκρατορίας στην Κωνσταντινούπολη. Την έχτισε, όπως ακούσαμε ήδη, στην ίδια θέση που ο Βίζαντας και οι μεγαρείς άπικοι 1000 χρόνια πριν είχαν χτίσει το Βυζάντιο. Βρισκόταν σε σπουδαία γεωγραφική θέση. Ήταν το εμπορικό σταυροδρόμι της Δύσης και της Ανατολής, τόσο από τη στεριά όσο και από τη θάλασσα. Οι τρεις πλευρές της πόλης περιβάλλονται από θάλασσα. Μπορούσε εύκολα να οχυρωθεί με τείχη. Είχε σπουδαίο φυσικό λιμάνι. Το λιμάνι ήταν σημαντικός χώρος εργασίας των Βυζαντινών, αλλά και πηγή πλούτου για την πόλη. Σε αυτό έφταναν καθημερινά από τον Βόσπορο και τον Ελλίσποντο δεκάδες πλεούμενα με επιβάτες και εμπορεύματα, και άλλα τόσα αναχωρούσαν για τον Εύξηνο Πόντο και το Αιγαίο. Πολλοί κάτοικοι της πόλης εργάζονταν εκεί και άλλοι κατέβαιναν για να αγοράσουν ή να πουλήσουν προϊόντα. Οι πιο πολλοί όμως πήγαιναν εκεί για να ταξιδέψουν με τα καράβια. Η Κωνσταντινούπολη χτίστηκε με οργανωμένο σχέδιο. Είχε σαν πρότυπο τη Ρώμη. Είχε μεγάλους δρόμους και ψηλά γερά τείχη. Το λιμάνι ήταν ευρύχωρο και προστατευμένο από τον καιρό και τους επιδρομείς. Οι κρατικές αποθήκες τροφίμων ήταν μεγάλες. Κοντά στη θάλασσα δέσποζε το μεγάλο και πολυτελές αυτοκρατορικό παλάτι με τα γύρω του κτίρια. Σταδιακά χτίστηκαν πολλές γειτονιές με κατοικίες, εργαστήρια και καταστήματα. Δημήτρη. Με τη μεταφορά της πρωτεύουσας στο Βυζάντιο, τον αυτοκράτορα ακολούθησαν και εγκαταστάθηκαν εδώ χιλιάδες Ρωμαίοι πολίτες, κυβερνητικοί υπάλληλοι, στρατιωτικοί, νομικοί, επαγγελματίες, έμποροι και τεχνίτες που είχαν έρθει να βοηθήσουν στο χτίσιμο της πόλης. Όλοι αυτοί μιλούσαν και συνέχισαν να μιλούν τη γλώσσα τους, τη λατινική. Μάθανε όμως και την ελληνική, γιατί αυτή τη γλώσσα γνώριζαν και μιλούσαν όλοι στην Ανατολή και στο Βυζάντιο. Γι' αυτό οι Ρωμαίοι δεν επέβαλαν τη λατινική γλώσσα στους Έλληνες. Αντίθετα, βοήθησαν και οι ίδιοι στην εξάπλωση της ελληνικής γλώσσας, γιατί αυτή έφερνε μαζί της τον ελληνικό πολιτισμό και την εξημέρωση των κατοίκων. Έτσι αυτή η ενίσχυση του ελληνισμού αποδείχτηκε ευεργετική για όλους τους Ρωμαίους υπηκόους.
Ωραία. Ένας άλλος αυτοκράτορας, επί των ημερών του οποίου έγιναν πολλοί και σκληροί διωγμοί εκατοντάδων χιλιάδων χριστιανών, ήταν ο Ιουλιανός. Ο Ιουλιανός με την άνοδό του στο θρόνο το 361 μετά Χριστόν άνοιξε πάλι τους παλιούς ναούς, προσπάθησε να επαναφέρει την παλιά ελληνική θρησκεία, δηλαδή το 12θεο του Ολύμπου. Είχε σπουδάσει φιλοσοφία στην Αθήνα και θαύμαζε τον ελληνικό πολιτισμό. Ήταν ο τελευταίος ειδωλολάτρης αυτοκράτορας του Βυζαντίου, γι' αυτό και ονομάστηκε Παραβάτης ή Αποστάτης. Βασίλεψε δίκαια. Φρόντισε πολύ τους φτωχούς της αυτοκρατορίας και μείωσε τους κρατικούς υπαλλήλους. Ήταν όμως ανελαίητα σκληρός, όπως είπαμε, με τους χριστιανούς. Σκοτώθηκε το 363 μετά Χριστόν, πολεμώντας εναντίον των Περσών. Ένας άλλος αυτοκράτορας που άφησε εποχή είναι ο Μέγας Θεοδόσιος. Στα χρόνια του συνέβησαν πολλά καλά, αλλά και αρκετές υπερβολές, ίσως κατά την προσωπική μου γνώμη, που βέβαια δεν ξέρω αν είναι σωστό να κρίνουμε εμείς μετά από τόσα χρόνια, εκατοντάδες ή χιλιάδες χρόνια, κάποια κατάσταση που συνέβαινε τότε και να κρίνουμε τώρα με τα δικά μας κριτήρια εκ των υστέρων. Λοιπόν, ο Θεοδόσιος σαν αυτοκράτορας από το 378 ως το 395 μετά Χριστόν επέβαλε το χριστιανισμό σαν μία και μοναδική θρησκεία σε όλη την αυτοκρατορία. Για τη διάδοσή του χρησιμοποιήθηκε η διδασκαλία του χριστιανισμού μέσω της ελληνικής γλώσσας. Η συμβολή των τριών ιεραρχών της Εκκλησίας, Μεγάλου Βασιλείου, Γρηγορίου Ναζιανζινού, του θεολόγου, και Ιωάννη του Χρυσοστόμου ήταν πολύ μεγάλη. Εμείς, παιδιά, εδώ έχουμε αφιερώσει μια ολόκληρη εκπομπή στους τρεις ιεράρχες, οι οποίοι είναι και οι προστάτες άγιοι οι δικοί μας των γραμμάτων, των δασκάλων, των μαθητών και των σχολείων. Ο Θεοδόσιος έκλεισε οριστικά τους αρχαίους ναούς, απαγόρευσε τις θυσίες και τους Ολυμπιακούς αγώνες, γιατί ως γνωστόν οι Ολυμπιακοί αγώνες γινόταν προς τιμήν του Ολυμπίου Διός, του Δία δηλαδή. Είχαν άμεση σχέση με τη θρησκεία και την πίστη και τη λατρεία. Σταμάτησε τη λειτουργία του μαντείου των Δελφών, απομάκρυνε από τους δημόσιους χώρους τα αγάλματα και ό,τι άλλο θύμιζε την αρχαία θρησκεία. Τα μέτρα του ήταν σκληρά και δημιούργησαν μίσος ανάμεσα στους πιστούς της παλιάς και της νέας θρησκείας. Αυτό ίσως ήταν μια υπερβολή. Στο όνομα του χριστιανισμού δυστυχώς έγιναν και τρομερές καταστροφές στα αριστουργήματα που είχε δημιουργήσει ο αρχαίος ελληνικός πολιτισμός τους προηγούμενους αιώνες. Δηλαδή γκρεμίστηκαν ναοί, κομματιάστηκαν αγάλματα, όπως το άγαλμα του Δία που το είχε φτιάξει ο σπουδαίος γλύπτης Φιδίας και ήταν ένα από τα 7 θαύματα του κόσμου. Έκαψαν βιβλιοθήκες και πολλά από τα έργα των Ελλήνων φιλοσόφων, ιστορικών και επιστημόνων. Η αυτοκράτηρα Ευδοκία που είχε γεννηθεί στην Αθήνα βοήθησε πολύ στον εξελληνισμό του Βυζαντινού κράτους. Έφερε στο παλάτι τον ελληνικό τρόπο ζωής, ίδρυσε το Πανδιδακτήριο που ήταν το μοναδικό πανεπιστήμιο εκείνης της εποχής. Ο Θεοδόσιος βασίλεψε δίκαια, έτσι λέει τουλάχιστον ο συγγραφέας του βιβλίου που κρατάμε στα χέρια μας. Έκλεισε συμφωνία με τους Οστρογότθους που απειλούσαν τις βόρειες επαρχίες της αυτοκρατορίας και το 395 μετά Χριστόν μοίρασε την αυτοκρατορία στα 2 παιδιά του. Στον Αρκάδιο έδωσε το ανατολικό τμήμα που από τότε ονομάστηκε Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία με πρωτεύουσα την Κωνσταντινούπολη, η οποία γίνεται τώρα μια μεγάλη και πλούσια πόλη. Κυριαρχούσε η ελληνική γλώσσα στο ανατολικό κομμάτι και ο χριστιανισμός. Στον άλλο το γιο του τον Ονόριο έδωσε το δυτικό τμήμα με πρωτεύουσα τη Ρώμη. Στο δυτικό τμήμα κυριαρχούσαν περισσότερο οι Ρωμαίοι με τη λατινική γλώσσα. Ένα όμορφο τραγούδι για την Κωνσταντινούπολη για να πάρουμε μια ανάσα.
Κωνσταντινούπολη, όποιος κι αν θα πάει, όσα αφήνουν τα μάτια του δεν τα λησμονά. Πέραν πριγκιπώνησο, γάλατα σεράει, αναμίσεις όμορφες μέρη μαγικά. Κωνσταντινούπολη, ωραία πολιτεία. Κωνσταντινούπολη, ωραία ζωγραφιά. Με πλημμυρίζει μια γλυκιά μελαγχολία, όταν θυμάμαι κάθε μια σου ομορφιά. Βόσπορου τα νερά, το όμορφο φανάρι, στη ψυχή μου τα κλεισά και δεν τα ξεχνώ. Πολύ την καρδούλα μου σκλάβα μου έχεις πάρει, κι όποτε σε σκέπτομαι πάντοτε πονώ. Κωνσταντινούπολη, ωραία πολιτεία. Κωνσταντινούπολη, ωραία ζωγραφιά. Με πλημμυρίζει μια γλυκιά μελαγχολία, όταν θυμάμαι κάθε μια σου ομορφιά. Ο αυτοκράτορας Ιουστινιανός ήταν ένας άλλος σημαντικός αυτοκράτορας που έμεινε στην ιστορία. Η Κωνσταντινούπολη σιγά σιγά μεγάλωσε και συναγωνιζόταν τη Ρώμη, την Αλεξάνδρεια και την Αθήνα. Ο πληθυσμός της ξεπέρασε τις 500.000 κατοίκους. Ο Ιουστινιανός βασίλεψε από το 527 έως το 565 μετά Χριστόν. Έκανε με τη βοήθεια των συνεργατών του πολλές νομοθετικές και διοικητικές αλλαγές στο Βυζαντινό κράτος. Ο νομοθέτης Τριβωνιανός έφτιαξε ένα νέο νομικό σύστημα γραμμένο στην ελληνική γλώσσα. Ο Ιωάννης Καπαδόκης, κάτι σαν υπουργός οικονομικών θα λέγαμε, περιόρισε τον αριθμό των δημοσίων υπαλλήλων, αναδιάρθρωσε τη διοίκηση του κράτους, υποχρέωσε όλους τους πολίτες να πληρώνουν φόρους ανάλογα με το εισόδημά τους και κατήργησε πολλά προνόμια που είχαν οι πλούσιοι και οι αξιωματούχοι. Με όλες αυτές τις μεταρρυθμίσεις το Βυζαντινό κράτος έγινε πλούσιο και ισχυρό. Έδωσαν στον Ιουστινιανό τη δυνατότητα να κατασκευάσει ναούς, δρόμους, λιμάνια, γέφυρες, υδραγωγεία, γυροκομεία, νοσοκομεία και γενικώς δημόσια έργα. Ο υπόδρομος ήταν ένα από τα πιο μεγάλα οικοδομήματα της Κωνσταντινούπολης. Χωρούσε 40.000 θεατές. Ήταν ο πιο σημαντικός χώρος συγκέντρωσης των κατοίκων της αυτοκρατορίας. Εκεί πήγαιναν για να παρακολουθήσουν τους αγώνες που οργάνωναν οι δήμοι. Οι δήμοι ήταν κάτι σαν τα σημερινά σωματεία, τις ποδοσφαιρικές ομάδες, κάτι τέτοιο. Αλλά νομίζω ασχολούνταν με υποδρομίες, όχι με ποδόσφαιρο.
αλλά και να δει κανείς, αν ήθελε κάποιος να δει και να επικοινωνήσει με τον αυτοκράτορά του, μπορούσε να το κάνει εκεί στον υπόδρομο, γιατί και ο ίδιος ο αυτοκράτορας παρευρισκόταν και παρακολουθούσε τους διάφορους αγώνες. Από εκεί όμως ξεκίνησε το 532 μετά Χριστόν η πιο μεγάλη εξέγερση που έγινε ποτέ στην Κωνσταντινούπολη. Αιτία ήταν οι πολλοί φόροι που επέβαλε ο Ιουστινιανός και έμεινε γνωστή με το όνομα στάση του Νίκα. Η αυτοκράτηρα Θεοδώρα με την αποφασιστικότητά της όμως έσωσε τον Ιουστινιανό από αυτήν την επανάσταση, πνίγοντας στο αίμα όλη την Κωνσταντινούπολη και σκοτώνοντας με την αυτοκρατορική φρουρά 30.000 ανθρώπους. Τελικά κανείς δεν νίκησε στη στάση του Νίκα. Αλεξάνδρα και Γιάννη, διαβάστε. Ο Ιουστινιανός λίγο πριν δώσει εντολή στους στρατηγούς να χτυπήσουν τους στασιαστές, είχε αποφασίσει να εγκαταλείψει τον θρόνο και να φύγει. Η αυτοκράτηρα Θεοδώρα όμως τον έπεισε να αλλάξει την απόφασή του, λέγοντάς του: «Όποιος γεννήθηκε αναπόφευκτα θα πεθάνει. Στον βασιλιά όμως είναι αδικαιολόγητη η φυγή. Εγώ δεν θα μπορούσα να ζω χωρίς την Πορφύρα. Ούτε επιθυμώ να ζήσω την ημέρα που δεν θα με αποκαλούν βασίλισσα. Εάν λοιπόν εσύ βασιλιά θέλεις να σωθείς, μπορείς. Και χρήματα πολλά έχουμε και θάλασσα και πλοία. Σκέψου όμως μήπως στο μέλλον μετανιώσεις που σώθηκες φεύγοντας, αντί να μείνεις εδώ και να πεθάνεις. Διότι σε μένα αρέσει κάποιος λόγος παλαιός που λέει ότι είναι καλό να πεθάνει κανείς βασιλιάς. Καλό εντάφιον η βασιλεία. Είναι καλό να πεθαίνει κανείς βασιλιάς. Αυτό το γράφει ο ιστορικός Προκόπιος, το διασώζει στο έργο του «Υπέρ των πολέμων». Λοιπόν, περνάμε στην καθημερινή ζωή και στο τι κάνανε οι γυναίκες, στην καθημερινότητά τους. Ο αυτοκράτορας Ιουστινιανός φρόντισε για την καλύτερη διδασκαλία του χριστιανισμού. Έκλεισε τη φιλοσοφική σχολή των Αθηνών. Πολλά παιδιά πήγαιναν στα σχολεία και μάθαιναν να διαβάζουν και να γράφουν ελληνικά και αριθμητική, μάθαιναν να ψάλουν και να γυμνάζονται. Οι μαθητές δεν είχαν βιβλία και όλα όσα διδάσκονταν τα έγραφαν με το χέρι τους στην αρχή σε φύλλα από πάπυρο και αργότερα σε περγαμηνή, ένα είδος επεξεργασμένου δέρματος. Οι πιο πολλοί κάτοικοι του Βυζαντίου ζούσαν στην ύπαιθρο και ήταν γεωργοί, κτηνοτρόφοι και ψαράδες. Λίγοι ήταν οι ιερείς, οι μοναχοί, οι τεχνίτες, οι στρατιώτες και οι κρατικοί υπάλληλοι οι οποίοι προσέφεραν υπηρεσίες. Η Εκκλησία και το κράτος βοηθούσαν πολύ τους φτωχούς. Οι μέρες του Πάσχα και των Χριστουγέννων, της Πρωτοχρονιάς και των Θεοφανίων άρχισαν να γιορτάζονται με ιδιαίτερη λαμπρότητα σε όλη την αυτοκρατορία. Τις Κυριακές οι χριστιανοί δεν εργαζόντουσαν και πήγαιναν σχεδόν όλοι στην εκκλησία της ενορίας τους. Πολλές γυναίκες ασχολούνταν με τις δουλειές στο σπίτι, τον αργαλιό, με τη φροντίδα των ανδρών και των παιδιών τους. Πολλές όμως ήταν και αυτές που εργάζονταν έξω από τα σπίτια τους. Στις εργασίες των ανδρών τους βοηθούσαν τους άντρες ή και μόνες τους. Γυναίκες στο Βυζάντιο που συμμετείχαν στα κοινά καθόρισαν την εξέλιξή τους, όπως ήταν οι αυτοκράτηρες Ευδοκία και Θεοδώρα. Αξιόλογες με μεγάλη μόρφωση ήταν οι μητέρες των τριών ιεραρχών, η Νόνα, η Εμέλεια και η Ανθούσα. Η ποιήτρια Κασιανή και η βιογράφος ιστορικός Άννα Κομνηνή είναι δύο γυναίκες που έμειναν στην ιστορία της αυτοκρατορίας και μάλιστα η Άννα Κομνηνή στο έργο της Αλεξιάς κάνει ειδική αναφορά στην Καστοριά μας. Το πιο μεγάλο οικοδομικό έργο... εδώ πριν προχωρήσουμε, ας ακούσουμε λίγο ένα κομμάτι από την κοσμική μουσική, γιατί πρέπει να πούμε ότι στο Βυζάντιο δεν υπήρχε μόνο η εκκλησιαστική μουσική, αυτή που συνηθίζουμε εμείς να τη λέμε τώρα βυζαντινή μουσική. Ο απλός κόσμος στις γιορτές, στα πανηγύρια και στις χαρές τους
τραγουδούσαν και άκουγαν τη μουσική την κοσμική, λίγο κοσμική βυζαντινή μουσική. Ήταν ένα μικρό δείγμα της κοσμικής βυζαντινής μουσικής. Για την Αγία Σοφία τώρα, το πιο μεγάλο οικοδομικό έργο του Ιουστινιανού ήταν ο ναός της Αγίας Σοφίας, της Αγίας της του Θεού Σοφίας στην Κωνσταντινούπολη, που έχτισαν από το 532 έως το 537 μετά Χριστόν οι αρχιτέκτονες Ανθέμιος και Ισίδωρος. Έγινε από τότε το κέντρο της Ανατολικής και αργότερα της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Διαβάζουμε στο εγχειρίδιο της Πέμπτης Δημοτικού. Ο Ιουστινιανός ήθελε το ναό αυτό να τον νιώθουν δικό τους όχι μόνο οι κάτοικοι της πόλης, αλλά όλης της αυτοκρατορίας. Γι' αυτό ζήτησε από όσους επιθυμούσαν να προσφέρουν υλικά και χρήματα για το χτίσιμό του. Πολύτιμα μάρμαρα και δισεύρετα υλικά από κάθε γωνιά του κράτους προσφέρθηκαν και μεταφέρθηκαν στην πόλη. 10.000 εργάτες και διαλεχτοί τεχνίτες εργάστηκαν για 5 χρόνια χωρίς διακοπή προκειμένου να ολοκληρώσουν το έργο. Η Αγία Σοφία εγκαινιάστηκε το 537 μετά Χριστόν και ήταν όπως την είχε ονειρευτεί ο δημιουργός της, η καλύτερη στον κόσμο. Ο Ιουστινιανός όταν προσήλθε στο ναό την ημέρα των εγγενείων σήκωσε εντυπωσιασμένος τα μάτια του στον ουρανό και ψιθύρισε «Ναι νίκηκα σε Σολομώντα», δηλαδή «Σε νίκησα Σολομώντα, έκανα καλύτερο ναό από σένα». Στους αιώνες που ακολούθησαν ο ναός στέγασε όλες τις δόξες και τις δοκιμασίες της πόλης και της αυτοκρατορίας. Εκεί στέφονταν οι αυτοκράτορες και οι πατριάρχες και τελούνταν οι δοξολογίες των θριάμβων. Εκεί γίνονταν και οι παρακλήσεις του λαού προς την Παναγία για τη σωτηρία της πόλης στις ώρες των κινδύνων που την απειλούσαν. Υπάρχει ένας θρύλος για το πώς σχεδιάστηκε ο περικαλής αυτός ναός. Μας τον μεταφέρει ο συγγραφέας Γεώργιος Βυζιεινός, ο οποίος καταγόταν από τη Βυζή της Θράκης, και λέει για το σχέδιο της Αγίας Σοφίας, το σχέδιο. Λέει λοιπόν: «Πολλοί θρύλοι και παραδόσεις είναι συνδεδεμένες με την Αγία Σοφία, το ξεχωριστό σύμβολο, μνημείο σύμβολο της Κωνσταντινούπολης, οι οποίοι διαδίδονται από γενιά σε γενιά και από στόμα σε στόμα και διασώζονται μέσα στους αιώνες, είτε προφορικά είτε γραπτά
και αποδεικνύουν γιατί η Μεγάλη Εκκλησιά, όπως την αποκαλούσαν, ήταν το κέντρο όλης της ζωής της Κωνσταντινούπολης. Και αυτό πέρασε μέσα στη λαϊκή φαντασία και στο θρύλο. Ένας τέτοιος θρύλος, λοιπόν, για το χτίσιμο της Αγίας Σοφίας από τον Αυτοκράτορα Ιουστινιανό τον πρώτο μετά το 532 μετά Χριστόν υπάρχει, σύμφωνα με τον οποίο το αρχιτεκτονικό σχέδιο της Αγίας Σοφίας, του αριστουργήματος αυτού της βυζαντινής αρχιτεκτονικής, είναι ένα θεόπνευστο έργο που έγινε μέσω μιας μικρής ταπεινής εργατικής μέλισσας. Ήταν ο καιρός που ο βασιλιάς στην πόλη είχε αποφασίσει να χτίσει την Αγία Σοφία. Είχε καλέσει τον πρωτομάστορα και ο τελευταίος είχε κάνει ένα, ύστερα άλλο, ύστερα άλλα σχέδια πώς να χτιστεί η Μεγάλη Εκκλησιά. Κανένα όμως δεν ευχαριστούσε το βασιλιά. Ήθελε κάτι άλλο, πολύ πιο σπουδαίο. Και ο πρωτομάστορας όλο και σκεφτόταν τι νέο σχέδιο να φτιάξει. Μια Κυριακή, την ώρα που τελείωνε η λειτουργία, ζήγωσε πρώτος ο βασιλιάς να πάρει το αντίδωρο. Εκείνο όμως του ξεφεύγει από το χέρι και πέφτει κάτω. Μια στιγμή αργότερα παρουσιάζεται μια μέλισσα που φτεροκοπούσε προς το ανοιχτό παράθυρο, κρατώντας το πεσμένο αντίδωρο του βασιλιά. Βγάνει αμέσως διαταγή ο βασιλιάς. Όσοι έχουν μελίσια να τα ανοίξουν και να ψάξουν για να βρεθεί. Ψάχνει και ο πρωτομάστορας στα δικά του τα μελίσια και τι βλέπει. Είχαν κάτσει οι μέλισσες μέρες πριν και είχαν φτιάξει με το κερί μέσα στην Κυψέλη μια εκκλησιά πανέμορφη και σκαλιστή και μεγαλόπρεπη που δεν είχε την όμοιά της ολόκληρη την οικουμένη. Όλες οι λεπτομέρειες είχαν γίνει στην εντέλεια, μέσα και έξω στην εκκλησιά. Η πόρτα της ανοιχτή, ο τρούλος έτοιμος, οι κολόνες στη θέση τους, ως και η Αγία Τράπεζα τελειωμένη. Την είχαν αποτελειώσει σε όλα την εκκλησιά και απάνω στην Αγία Τράπεζα είχε φέρει η μέλισσα και είχε αποθέσει το αντίδωρο του βασιλιά. Είδε την εκκλησιά ο πρωτομάστορας, θάμαξε με το τέλειο σχέδιό της. Την είδε κατόπιν και ο βασιλιάς και έγινε όλος χαρά. Το σχέδιο που είχαν φτιάξει οι μέλισσες έγινε το σχέδιο που χτίστηκε η Αγία Σοφιά. Αυτό γράφει ο Κάπα Ρωμαίος στο βιβλίο του Ελλάς, Λαογραφία, Γεωγραφία, Ιστορία. Λοιπόν, φτερού και ένα ποίημα σε μουσική θα ακούσουμε το τραγούδι του Χρήστου Τσιαμούλη, σε στίχους Ηλία Καραμπά και θα τραγουδήσει η Φένια Παπαδόδημα το εξής. Φτερούγησε μέσα στην καρδιά του βασιλιά στην πόλη μια εκκλησιά να έχτιζε, να έχουν θεμέλιο όλοι. Κανείς από τους μάστορες δεν μπόρεσε να φτάσει το σχέδιο της εκκλησιάς που είχε ο Θεός χαράξει. Επήγε να λειτουργηθεί στου φαναριού τα μέρη, του πέφτει το αντίδωρο από του παπά το χέρι. Σκύβει να πιάσει το Θεό, μα προσκυνάει ακόμα και βλέπει το αντίδωρο στη μέλισσα στο στόμα. Πέταξε η μέλισσα μακριά μες στους αγρούς εχάθη και ο βασιλιάς διέταξε να τριγηθούν τα πάθη. Όποιος μελίσια όριζε τρίγησε μήπως και βρει της μέλισσας τα άγια λάθη που γίνονταν καιροί. Τα βρήκε ο πρωτομάστορας του άγριου μελιού κεριά, μα αντί για την κερίθρα βγάζει πανόρια εκκλησιά. Την κέντησε η μέλισσα με θυμαριού κλονάρι, τη φίλησε σαν Παναγιά το σχήμα της να πάρει. Η χαραγμένη εκκλησιά μες της Κυψέλης στην καρδιά είναι για πάντα φως λουσμένη, η πρώτη η Αγία Σοφιά. Η Αγία Τράπεζά της δακρύζει, στάζει μέλι, κάτω από τα μάτια του Θεού που κρύβονται οι αγγέλοι. Να ακούσουμε το τραγούδι το σχετικό με το σχέδιο της Αγίας Σοφιάς. Μες στην καρδιά του βασιλιά στην πόλη μια εκκλησιά να έχτιζε, να έχουν θεμέλιο όλοι.
της μελισσάς στο στόμα, της μελισσάς στο στόμα. Στους αγρούς εχάθη κι ο βασιλιάς διέταξε να τριγηθούν τα πάθη. Και με αυτό το όμορφο τραγούδι που αναφέρεται στο σχέδιο της Αγίας Σοφιάς, που ήταν, λέει, θεόπνευστο και στην ουσία το πρότυπό του σαν μακέτα το δημιούργησε κάποια μέλισσα, το δημιούργησαν οι μέλισσες μέσα σε μια κυψέλη. Θα κλείσουμε, αγαπητοί μας ακροατές, το πρώτο μέρος αυτού του αφιερώματός μας στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία, την λεγόμενη Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, όπως είπαμε και όπως μας πρότεινε και ο Σεβασμιότατος να λέμε ότι είναι το πιο σωστό αυτό. Και όχι το πιο σωστό, το αληθινό. Αυτό που ισχύει. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Ως την επόμενη φορά να είστε καλά. Ευχαριστώ και τα παιδιά, τον Γιάννη, τον Δημήτρη και την Αλεξάνδρα και το Σεβασμιότατο που παρενέβη και εμπλούτησε την εκπομπή μας με την παρέμβαση του αυτή. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Χελιδονίσματα. Μια εκπομπή της Εκκλησιαστικής Ραδιοφωνίας Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος της Ιεράς Μητροπόλεως Καστοριάς. Την εκπομπή επιμελείται η δασκάλα κυρία Σοφία Καμπούρη.